Αγαπητοί μας φίλοι, το σημερινό μας αφιέρωμα είναι ένα αφιέρωμα καρδιάς. Γιατί με αυτό τιμούμε μια ξεχωριστή καλλιτέχνη, μια μοναδική δασκάλα, έναν πραγματικά υπέροχο άνθρωπο. Ο λόγος για την απόφοιτο του Κρατικού Οδείου Θεσσαλονίκης, Άννα Τσιτσακούνιο. Την δική μας κυρία Άννα. Τα παιδικά σας χρόνια συνέπεσαν με μια δύσκολη περίοδο, αυτήν της κατοχής. Τι αναμνήσεις έχετε από εκείνον τον καιρό? Ανθρώπους πεσμένους στο δρόμο, ήχους από σιρήνες που καλούσαν σε συνεγερμό γιατί είχαμε βομβαρδισμό, πηγαίναμε στα καταφύγια, την αίσθηση από τα πόδια μου που ήταν παραλυμμένα και δεν μπορούσα να κατέβω τις σκάλες για να πάω στο καταφύγιο, και επίσης αργότερα την εικόνα ενός Γερμανού αξιωματικού που περιδιάβαζε στο σπίτι μας γιατί μας είχαν επιτάξει ένα δωμάτιο, και έχω και ένα περίεργο έβριμα που βρήκα στα πράγματα της μαμάς μου και ποτέ κανείς δεν μπόρεσε να μου εξηγήσει περί τίνος ακριβώς επρόκειτο. Είναι μία ταυτότητα η οποία έχει φωτογραφία ομαδική. Όχι μόνο ένα άτομο. Είναι η μαμά μου, η αδελφή μου, εγώ και η κοπέλα, η βοηθός μας. Αυτά είναι που κυρίως θυμάμαι από εκείνη την εποχή. Παρόλες αυτές τις δυσκολίες, η σχολική ζωή ήταν γεμάτη γνώση και δραστηριότητες και μάλιστα κοντά σε κάποιες από τις σημαντικότερες εκπαιδευτικές προσωπικότητες εκείνης της εποχής. Παρόλο που άρχισε πολύ άσχημα σε εκείνη την περίοδο που περιγράφω, σχολεία δεν ξέρω αν ήταν ανοιχτά, εν πάση περιπτώσει εμένα δεν με έστειλαν σχολείο. Την πρώτη τάξη του δημοτικού μου την έκανε η νουνά μου. Αυτό βέβαια ήταν τελικά τύχη για μένα, γιατί η νουνά μου ήταν μια δασκάλα με δέλτα κεφαλαίο. Ήταν η περίφημη κυρία Αγγέλα του πειραματικού, μετέπειτα βέβαια, γιατί τον καιρό εκείνο δούλευε στις Σικές, όπου έκανε φοβερό έργο, και την είδε ο Δελμούζος και την πήρε στο πειραματικό, όπου έγινε το δεξί χέρι του διευθυντή του Ξηρωτήρη, και ο Ζουράριος την έκανε ηρωίδα σε ένα διήγημά του. Μ' αγαπούσε πολύ, την αγαπούσα κι εγώ, και δεν είναι μόνο ότι μου έδωσε πολύ καλές βάσεις για την μόρφωσή μου, αλλά υποθέτω ότι αυτή η αγάπη μεγάλη που είχα για το σχολείο, για τη μάθηση, δεν νομίζω ότι ήταν αμέτωχη η νουνά μου. Ίσως όμως σε αυτό συνετέλεσε και το άλλο πρόσωπο που λες, ο γυμνασιάρχης μου, που ήταν ο ονομαστός Κωνσταντίνος Γκράτζιος, του οποίου πρωτομή υπάρχει στο 3ο Γυμνάσιο Θηλαίων, και έτσι πέρασα μια σχολική περίοδο που τη λάτρεψα. Και το πιάνο που βρίσκεται σε όλα αυτά? Το πιάνο. Δεν ήμουν από μουσική οικογένεια. Επιπλέον εκείνη την εποχή δεν είχαμε ούτε δίσκους, ούτε συναυλίες. Ήταν και η εποχή, ήταν ο πόλεμος, αλλά έχεις μάθει πώς ήταν τα πράγματα. Η μαμά μου είχε έρθει από την Ανατολική Ρωμιλία, από τον Πύργο. Ήξερε πιάνο, λίγο πιάνο, έφερε και το πιάνο αυτό το σκαλιστό από εκεί πέρα. Έπαιζε ελαφρά κομματάκια, τραγουδάκια, τέτοια πράγματα. Δεν ήταν επαγγελματίας, ας πούμε, σε καμιά περίπτωση, ούτε διπλωματούχος. Μια μέρα τι της ήρθε και έπαιξε αυτό το κομμάτι. Δεν ξέρω πώς έγινε και μου έκανε εντύπωση εμένα. Μου το έμαθε και έμεινε έκπληκτη πόσο γρήγορα το έμαθα. Μου λέει, θες να κάνεις και πιάνο, να μάθεις λίγο πιάνο? Ήθελα, αλλά βέβαια άλλο να πω ότι θέλω και άλλο να γίνει. Άρχισα μαθήματα με τη μαμά μου, η οποία δεν είχε καμία σχέση με διδασκαλία πιάνου και επίσης ήταν και πολύ απασχολημένη. Όποτε είχε καιρό, έλα να μάθουμε πιάνο. Αν εγώ δεν είχα μαθήματα ή δεν έπαιζα, πήγαινα. Έμενα τότε στην οδό Πρασακάκη, ένας μικρός δρόμος, μέχρι 15 νούμερα έχει. Σε αυτό το δρόμο είχαν μαζευτεί πάνω προς την Εγνατία ο ποιητής Τάκης Βερβιτσιώτης. Απέναντί του ήταν η σοπράνο Φέμπη Νικολαΐδου, καθηγήτρια του Κρατικού Οδείου. Λίγο πιο κάτω
Έμενε ο ποιητής Ηλίας Κατσόγιαννης και στην ίδια πολυκατοικία, ας πούμε. Ήταν ο πολύ γνωστός και σπουδαίος λαογράφος, ο καθηγητής του Πανεπιστημίου, ο Στήλπων Κυριακίδης. Και η κόρη του, η Άλκης Κυριακίδου Νέστορος, η οποία και αυτή είναι πολύ γνωστή λαογράφος. Κατεβαίνοντας ήταν η Μαρία Φιλιππίδου. Τότε ήταν κοπελίτσα, πήγαινε στο κρατικό οδείο, είχε πάρει και πτυχίο, δεν θυμάμαι, και είπε ότι θα μου κάνει μαθήματα. Αυτή δεν ήταν πολύ καλύτερη από τη μαμά μου, ήξερε πολύ περισσότερα πράγματα, αλλά δεν είχαμε ορίσει ημέρα για το μάθημα. Όποτε είχε χρόνο, με φώναζε. Αν μπορούσα εγώ, πήγαινα. Και έτσι προχωρούσαμε σαν τον Κάβουρα. Οπότε επενέβη η πρώτη δασκάλα που είχα, πραγματική δασκάλα, ήταν η κυρία Άννα Παπαεμμανουήλ, η οποία ήταν εξαγχιστία συγγενής της μαμάς μου και είχε έρθει και αυτή από τη στενήμαχο της Ανατολικής Ορομιλίας. Ήταν διπλωματούχος πιανίστα. Πρότεινε στη μαμά μου να μου κάνει μαθήματα, φιλικά πάντα βέβαια, αλλά κανονικά μαθήματα. Είχαμε μια μέρα την εβδομάδα που με έπαιρνε η μαμά μου και με πήγαινε στο σπίτι της κυρίας Άννας και έκανα μάθημα. Υπήρξε μια έκρηξη πρόοδου. Η κυρία Άννα εντυπωσιάστηκε, με κράτησε, δεν θυμάμαι τώρα, 3-4 χρόνια κοντά της και μετά βρήκε ότι έπρεπε να πάω σε καθηγητή κανονικό. Και με οδήγησε στον Διονύσιο Ορπή. Η μαθητεία σας κοντά στην εμβληματική φυσιογνωμία του Διονυσίου Ορπή, ο οποίος τότε ήταν και καθηγητής στο Κρατικό Οδείο Θεσσαλονίκης, βοήθησε την μετέπειτα εξέλιξή σας? Ο Διονύσιος Ορπής ήταν ένας πολύ έξυπνος άνθρωπος, με ευρύ πνεύμα και διάθεση να ενημερώνεται για όλα τα τρέχοντα. Μας κέντριζε το ενδιαφέρον να μάθουμε τι συμβαίνει έξω από την Ελλάδα. Και σαν δάσκαλος είχε πάρει πολλά πράγματα από τις καινούργιες μεθόδους, μας έδειχνε ασκήσεις και σε μένα ειδικά με έκανε πολύ εντύπωση όσα έλεγε για τον Κορτό και την École Normale. Ας αναφερθούμε και στα χρόνια των σπουδών σας στο Κρατικό Οδείο Θεσσαλονίκης. Πώς ήταν το κλίμα εκείνη την περίοδο? Η μαθητεία μου είχε δύο φάσεις. Η μία ήταν εξ αποστάσεως και η άλλη ήταν κανονική. Δηλαδή, όταν πήγα στον κύριο Ορπή, έκανα τα πρώτα χρόνια μαθήματα ιδιαίτερα στο σπίτι. Ο κύριος Ορπής όμως φρόντισε ώστε να μην υστερώ στα θεωρητικά. Είχε παρακαλέσει έναν άλλο καθηγητή του Οδείου, τον κύριο Άψη, και ερχόταν σπίτι και μου έκανε όλα τα θεωρητικά. Είχε καθιερώσει τις μαθητικές επιδείξεις. Οι μαθητικές επιδείξεις ήταν συναυλίες της τάξης, όπου οι μαθητές της τάξης παίζαν από 1-2 κομμάτια. Τότε τις λέγανε επιδείξεις, αλλά γινόταν κάπως επίσημα, ας πούμε. Δεν γινόταν μόνο για το χώρο του Οδείου, ερχόταν κοινό απ' έξω και τύπωνε προγράμματα κανονικά, ερχόταν δημοσιογράφοι και ύστερα γράφαν στις εφημερίδες τις εντυπώσεις τους. Έτσι πέρασε η περίοδος του σχολείου και μετά πήγα στο Κρατικό Οδείο. Εκεί, εκτός από τα μαθήματα που έκανα με τον κύριο Ορπή, έκανα αρμονία και μορφολογία με τον αείμνηστο τον Βακαλόπουλο, ιστορία μουσικής με τον Επεμεινόδα Φλόρο, μουσική δωματίου με τον Βασίλειο του Θεοφάνους. Ήμουνα, νομίζω, καλή μαθήτρια και στο πιάνο, γιατί μας δίνανε ενδεικτικά και είχα πολύ καλούς βαθμούς. Έχω μάλιστα μία φωτογραφία όπου ο κύριος Βακαλόπουλος, που ήταν για κάποιο διάστημα διευθύνων το Οδείο, μου δίνει κάποιο βραβείο που ήταν το πρώτο κοντσέρτο του Μπραμς, το οποίο πήρα αργότερα και στο δίπλωμά μου. Όταν ήταν να πάρω το δίπλωμα, ο κύριος Ορπής έφυγε για την Αθήνα και η τάξη του μοιράστηκε στους άλλους καθηγητές. Εμένα με πήρε ο Αθανάσιος Κοντός, ένας γλυκύτατος άνθρωπος, ένας αριστοκράτης ευπατρίδης θα έλεγα. Τελειώσαμε μαζί, πήρα ένα καλό δίπλωμα με άριστα παμψηφί και πρώτο βραβείο.
Ολοκληρώνοντας λοιπόν τις σπουδές σας εδώ στο Κρατικό Οδείο Θεσσαλονίκης, πήρατε την απόφαση να φύγετε στο εξωτερικό. Στο Παρίσι συγκεκριμένα, όπου και διαμείνατε 4 χρόνια, τα 3 από αυτά ως υπότροφος της γαλλικής κυβέρνησης. Ήθελα καταρχήν να συνεχίσω τις σπουδές μου και μάλιστα στο Παρίσι. Τώρα τι σήμαινε αυτό? Εγώ ήμουν ένα άβγαλτο κοριτσάκι που δεν είχα πάει όχι μόνο στην Αθήνα, αλλά ούτε στη Χαλκιδική. Μπάνια κάναμε στην Περαία και στο Μπαξέ Τσιφλίκι. Λοιπόν, έφυγα από εδώ και φυτεύτηκα σε μια μεγαλούπολη όπως είναι το Παρίσι, όπου έπρεπε να εγκατασταθώ και να κοιτάξω για τις σπουδές μου χωρίς αγχογνωριμίες, χωρίς τίποτα. Πήγαινα με το τρένο. Ήταν 50 ώρες διαδρομή καθιστή. Και έφευγα από τη Θεσσαλονίκη το Σεπτέμβριο, γυρνούσα τον Ιούνιο. Δεν υπήρχαν διακοπές με τέτοιες συνθήκες. Η επικοινωνία μας γινόταν μόνο με γράμματα. Τηλέφωνο δεν είχαμε σπίτι. Και βέβαια όλο αυτό για το Παρίσι έγινε με μεγάλες θυσίες του μπαμπά μου, γιατί υπήρχαν και οικονομικά προβλήματα. Το καλό είναι ότι στη συνέχεια στο Παρίσι μπόρεσα να εγκατασταθώ στη Cité Universitaire. Εκεί ένιωσα μια ασφάλεια, είχα και τη δυνατότητα να έχω στούντιο για πιάνο, ήταν οικονομικά. Η Cité Universitaire μου άφησε μια από τις πιο ωραίες αναμνήσεις, γιατί εκεί ήταν πανσπερμία όλος ο κόσμος, από όλη την Ιφίλιο. Το θέμα μας είναι ότι πήγα να δώσω εξετάσεις στην École Normale. Ακόμα ο Κορτό ζούσε και ήταν και στην Επιτροπή των Εξετάσεων. Παίζω και με φωνάζει. Μάλιστα μου έδωσε και το χέρι του και θυμάμαι ακόμα αυτή τη χειραψία, το μαλακούτσικο έτσι αδύναμο χεράκι του, γιατί ήταν λίγο πριν πεθάνει. Λοιπόν μου λέει, Δεσποινής, αυτά που παίζετε είναι πολύ ωραία πράγματα, αλλά είναι και μερικά, λέει, που δεν συμβιβάζονται με το επίπεδο αυτό που παίζετε. Δεν ξέρω σε ποια τάξη να σας βάλω. Δυστυχώς για μένα με έβαλε στην ανώτερη τάξη, το Diplôme Supérieur d'Exécution, και με έβαλε και στην πιο ονομαστή δασκάλα της École Normale, την Blanche Bascouret de Guéraldi. Οι σπουδές στην École Normale de Musique όμως αποτέλεσαν το έναυσμα και για την είσοδο της ολιστικής γυμναστικής στη ζωή σας. Από το πρώτο μάθημα που πήγα στην École Normale, βρέθηκα σε μία τάξη όπου όλοι οι μαθητές παίζαν με έναν τρόπο που δεν μπορούσα να το φανταστώ. Με έπιασε πανικός. Γιατί πρέπει να πω ότι εγώ όταν ήμουν στην Θεσσαλονίκη είχα μια ευχέρεια να μαθαίνω εύκολα τα έργα και δεν καθόμουν να μελετήσω πολύ. Λεπτοκαμωμένη όπως ήμουν. Μελετούσα 2-3 ώρες την ημέρα, έβγαλα τεράστιο δίπλωμα με αυτή τη μελέτη. Αλλά δεν έκανα μυϊκό σύστημα καλό. Λοιπόν, εκεί με έπιασε πανικός, άρχισα να μελετάω 5 ώρες σε κάτι σκληρά πιάνα που είχανε. Αποτέλεσμα, σε 2 μήνες ίσως, μια φοβερή τενοντίτιδα στο δεξί μου χέρι. Μπορεί να φανταστεί κανείς πως ένα παιδί, δεν ήμουν παιδί, αλλά εν πάση περιπτώσει μια κοπελίτσα άβγαλτη, που είχε ένα όνειρο να πάει στο Παρίσι και πήγε με πολλές θυσίες και δυσκολίες και βρέθηκε στο όνειρό της και να μην μπορεί να το πραγματοποιήσει, γιατί δεν μπορούσα να παίξω. Εδώ θα ήθελα να πω κάτι για όσους τους συμβαίνουν μεγάλα ατυχήματα ή στενοχώριες, δυστυχίες και φυσικά απελπίζονται να μην το κάνουν αυτό, γιατί ποτέ κανείς δεν ξέρει πού οδηγεί το κάθε γεγονός στη ζωή μας. Για μένα η τενοντίτιδα κατέληξε να είναι η ευλογία της ζωής μου. Με 2 τρόπους. Ο ένας τρόπος ήταν ότι ψάχνοντας για ιατρούς, βελονιστές, ξέρω εγώ, φυσιοθεραπευτές για να κάνω την τενοντίτιδά μου, οδηγήθηκα στην Λίλια Έρενφριντ, η οποία ήταν Γερμανοεβραία γιατρός, εγκατεστημένη στο Παρίσι και δημιουργός μιας μεθόδου γυμναστικής που αργότερα ονομάστηκε ολιστική και υπάρχει ακόμα σε πολλά μέρη του κόσμου. Η γυμναστική αυτή, ένα θα πω, ότι είναι τόσο καταπληκτική που ενώ εκ των υστέρων θέλησα να μάθω για άλλες γυμναστικές που θεωρούνται καλές, τίποτα δεν συγκρίνεται μαζί της και ας μην είναι τόσο γνωστή.
μπορεί να καταλάβει κανείς λίγο περί τίνος πρόκειται αν διαβάσει τον τίτλο του βιβλίου της που έγραψε και το οποίο το μετάφρασε στα ελληνικά η αδελφή μου η Μάνια Τσίτσα. Ο τίτλος του βιβλίου είναι «Από την αγωγή του σώματος στην ισορροπία του πνεύματος». Και το δεύτερο θετικό που βγήκε από αυτή την άσχημη εμπειρία της στενοντίτιδας ήταν η Ζαν Μπλανκάρ. Δηλαδή, αναγκάστηκα να φύγω από την École Normale προφανώς και έκανα μαθήματα με την Ζαν Μπλανκάρ, η οποία ήταν και αυτή καθηγήτρια στην École Normale, αλλά ήταν μια σοφή γυναίκα. Ο Κορτό είναι γνωστό ότι έχει γράψει ένα βιβλίο τεχνικής που είναι καταπληκτικό. Η Μαντάμ Μπλανκάρ το καλλιέργησε, το επεξέτεινε, το εμβάθυνε. Πρέπει να πω ότι συνετέλεσε μαζί με την ολιστική γυμναστική και ίσως και ορισμένα ηγετικά πράγματα να γιατρευτεί η τενοντίτιδά μου. Αν έμενα στην École Normale θα έπαιρνα ένα δίπλωμα που θα ήμουν καλύτερη οπωσδήποτε από ό,τι πήγα, αλλά θα έπαιζα στο ίδιο στυλ. Με το να πάω στη Μαντάμ Μπλανκάρ άλλαξε το παίξιμό μου. Εκτός του ότι δεν κινδύνευα να πάθω κάτι, η νοοτροπία της τεχνικής και της Μπλανκάρ δεν ήταν μόνο να μπορέσω να παίξω δύσκολα πράγματα, αλλά το κυριότερο ήταν να καταφέρει ο εγκέφαλός μου να οδηγήσει σωστά τα δάχτυλά μου σε κάθε πτυχή της ερμηνείας. Η ζωή όμως σας έφερε και στην Βιέννη, όπου εκεί διασταυρώθηκαν οι δρόμοι σας με 3 θρυλικούς πραγματικά πιανίστες της εποχής, οι οποίοι σας έχουν καταθέσει τόσο την επαγγελματική τους εκτίμηση, όσο και την φιλία τους. Να πω καταρχάς ότι η ζωή σε αυτή την περίπτωση πήρε τη μορφή της φιλινάδας μου της Μέρης Μανολεδάκη Μάνεση. Γιατί αυτή μου μίλησε για αυτό το σεμινάριο που γινόταν στη Βιέννη. Γινόταν κάθε χρόνο, κρατούσε ένα μήνα και δίδασκαν ο Μπρέντελ, ο Ντέμους και ο Μπαντούρα Σκόντα, που ήταν από τους κορυφαίους της εποχής εκείνης. Τα ιερά τέρατα της πιανιστικής τέχνης της εποχής. Όπως το είπες. Αν η παραμονή μου στο Παρίσι μου άνοιξε το δρόμο από τον εγκέφαλο στα χέρια, η παραμονή μου στη Βιέννη άνοιξε τον εγκέφαλο, το πνεύμα μου. Ανακάλυψα πράγματα που μερικά τα έκανα ενστικτωδώς, αλλά δεν τα ήξερα, και πάρα πολλά άλλα. Το τι απίλαυσα αυτά τα σεμινάρια δεν λέγεται. Και φαίνεται ότι έκανα και πολύ πρόοδο, γιατί αυτοί συνήθιζαν στο τέλος να δίνουν κάτι γραπτά, έτσι, κάτι επένους, και πάντα μου δίναν μια διάκριση. Κάναμε και φιλικές σχέσεις και με τους 3. Και καταλαβαίνεις ότι με τις συζητήσεις με τέτοιους ανθρώπους είναι σαν ένα μάθημα και ίσως από μερικές απόψεις ακόμα καλύτερο. Είχα αλληλογραφία μαζί τους, με είχαν κάνει δώρα βιβλία και δίσκους με αφιερώσεις. Είναι πράγματι μια πολύ όμορφη περίοδος της ζωής μου. Και ενώ όλα αυτά θα μπορούσαν πραγματικά να αποτελέσουν το προήμιο μιας μεγάλης διεθνούς καριέρας, εσείς λάβατε την απόφαση να γυρίσετε πίσω εδώ στην πόλη μας και να αφιερωθείτε στην μουσική προσφορά στον τόπο σας. Δεν ήμουν ποτέ θεροβάμων εγώ. Λοιπόν, μ' άρεσε να είμαι ρεαλίστρια. Θα έπρεπε να ψάχνω τις συναυλίες, δηλαδή να κοιτάω να μην με ξεχάσουν, να παίζω. Εγώ δεν θα είχα καμιά προσωπική ζωή. Για μένα αυτά δεν ήταν στη φύση μου. Προτίμησα να έρθω στην Ελλάδα και να μου ζητούν να παίξω, όχι να ζητώ εγώ να παίξω. Γιατί εδώ που ήρθα είχα ευκαιρίες και έδωσα αρκετά ρεσιτάλ. Είχα την ευκαιρία να αναπτυχθώ περισσότερο σαν προσωπικότητα, να εμβαθύνω σε όλα αυτά που είχα ζήσει και μάθει, να γίνω άνθρωπος τέλος πάντων. Επιστρέφοντας λοιπόν από το Παρίσι, ξεκινάει δυναμικά η πιανιστική σας καριέρα με μια πληθώρα από ρεσιτάλ. Και να τονίσουμε ιδιαίτερα την Αθήνα, το Παρίσι, το Βουκουρέστι, τη Βιέννη, την Κωνσταντινούπολη. Με βοήθησαν στα πρώτα βήματα και ο Πρόξενος εδώ στη Θεσσαλονίκη, ο Ελληνογαλλικός Σύνδεσμος στην Αθήνα και οι 2 της εποχής εκείνης μεγάλες Ελληνίδες πιανίστες, η Μαρίκα Παπαϊωάννου και η Μαρία Χερογιώργου Σιγάρα. Ύστερα τα πράγματα πήραν το δρόμο τους.
Επίσης, συμπράξατε ως σολίστ με πολύ μεγάλες ορχήστρες της εποχής, όπως η Κρατική Ορχήστρα Θεσσαλονίκης, η Κρατική Ορχήστρα Αθηνών, η Συμφωνική της Κωνσταντζας, του Μπάντεν και βέβαια με διάσημους μαέστρους της εποχής. Με τους Έλληνες μπορώ να πω με όλους ότι έπαιξα. Έπαιξα με τον Παρίδη, τον Αγραφιώτη, τον Μιχαηλίδη, τον Μπαλτά, τον Γαλιλαία, τον Τρικολίδη. Είχα και μερικούς ξένους, δεν τους θυμάμαι τώρα όλους. Θυμάμαι τον Φρίντμαν, τον Κουστουρίτσα και τον Κινέζο, τον Τζουχούι. Και βέβαια συνεισφέρατε σημαντικά και στον τομέα της μουσικής δωματίου, με πολλές ενδιαφέρουσες συνεργασίες. Μέσα από αυτές λάμπει, θα λέγαμε, και η συνεργασία με τον Αουρελιάν Οκτάβ Πόπα. Θυμάμαι τον πολύ καλό βιολονίστα τον Ντάνου Γκουρεάνου, τον κλαρινετίστα πατέρα του Κωνσταντίνου Γκουρεάνου. Είχα παίξει και με τον Ζαρίμπα, τον πατέρα Ζαρίμπα. Να μην πω και με τραγουδιστές όπως με την Βαρβάρα Τσαμπαλή. Η τελευταία μου συνεργασία ήταν με τον Σίμω τον Παπάνα. Αλλά φυσικά το αποκορύφωμα ήταν η συνεργασία μου με τον Αουρελιάν Οκτάβ Πόπα, τον περίφημο κλαρινετίστα, Ρουμάνο κλαρινετίστα. Ήταν πρώτο κλαρινέτο στη Φιλαρμονική Ζόρζ Ενέσκου του Βουκουρεστίου. Ήταν κλαρινετίστας διεθνούς εμβέλειας, με κριτικές από όλο τον κόσμο διθυραμβικές. Η συνεργασία μου με τον Πόπα ήταν τιμή για μένα καταρχήν. Ήταν απόλαυση οι προετοιμασίες από τα κοντσέρτα με έναν τέτοιο μουσικό και ήταν και μάθημα. Για μένα ο Πόπα είναι, θεωρώ, ένα από τους δασκάλους μου. Μου έμαθε πάρα πολλά πράγματα. Και φυσικά να κάνουμε μια ιδιαίτερη αναφορά και στο πιανιστικό ντουέτο που διατηρήσατε επί χρόνια με την Μέρη Μάνεση Μανολεδάκη, με το οποίο χαρίσατε απολαυστικές στιγμές στο μουσικόφιλο κοινό της Θεσσαλονίκης και όχι μόνο. Οι πιο απολαυστικές ήταν για μας τις ίδιες πάντως. Γιατί με τη Μέρη ήμασταν από το 2 ακόμα φίλες. Είμαστε διαφορετικές, αλλά αλληλοσυμπληρωνόμαστε και συνεργαζόμαστε πάρα πολύ καλά. Και εκείνο που ήταν το πιο απολαυστικό στη συνεργασία ήταν η ετοιμασία από τις συναυλίες. Το πόσο ωραία περνούσαμε σε αυτές τις στιγμές δεν λέγεται. Νιώθω ότι την έχω στην ευρύτερη οικογένεια που γνώρισα και γνωρίζω και λόγω της θείας μου βέβαια, της Μέρης Μάνεση, με την οποία εκτός από πολύ στενή φιλία είχαν και μια πολυετή συνεργασία με διάφορα ρεσιτάλ για 4 χέρια, τα οποία θυμάμαι ακόμα, θυμάμαι και τις πρόβες τους, έχω μάθει πολλά παρακολουθώντας τις σε αυτή τη διαδικασία. Ένα πολύ ενδιαφέρον σημείο της πορείας σας, πριν ακόμα ξεκινήσει η διδακτική σας καριέρα, ήταν η οργάνωση πρότυπων εκπαιδευτικών συναυλιών για τους μαθητές της Βόρειας Ελλάδας. Αυτό συνέβη πολύ νωρίς, μόλις γύρισα από το Παρίσι. Ήρθα με τον νεανικό μου ενθουσιασμό που ήθελα όλος ο κόσμος να μάθει και να απολαμβάνει την κλασική μουσική. Και τι έκανα η τρελή? Πήρα άδεια από την επιθεώρηση, πήγα και μίλησα σε όλα τα γυμνάσια, δεν είχε πολλά τότε η Θεσσαλονίκη. Έκανα μόνη μου φέγγι βολάντ και τους μοίρασα, λέγοντάς τους ότι πρέπει να γνωρίσουν αυτό το είδος της μουσικής, γιατί αλλιώς ίσως χάνουν μια απόλαυση. Και όντως είχα ανταπόκριση τέτοια που την έδωσα και δεύτερη φορά, γιατί δεν χωρούσανε στην αίθουσα την πρώτη φορά. Τους είχα δώσει και ερωτηματολόγια, μου λέγαν τις εντυπώσεις τους. Ας θυμηθούμε και τις ραδιοφωνικές σας συναυλίες στο τρίτο πρόγραμμα, τις εμφανίσεις σας στην κρατική τηλεόραση, τη συμμετοχή σας σε μεγάλα φεστιβάλ όπως το Φεστιβάλ των Δημητρίων, στη Βάρνα, στη Βουλγαρία,
στις Διεθνείς Μουσικές ημέρες. Πρέπει να αναφερθούμε και στα σεμινάρια σας στη Ρόδο και στη Θεσσαλονίκη, καθώς επίσης και στη συμμετοχή σας ως μέλος της Κριτικής Επιτροπής πολλών διαγωνισμών, όπως διαγωνισμών της Κρατικής Ορχήστρας Θεσσαλονίκης, όπως και της Steinway. Ναι, συνέβησαν όλα αυτά. Εδώ θέλω να πω ότι ευτυχώς που έγιναν ορισμένες ηχογραφήσεις στο ραδιόφωνο, γιατί τον καιρό εκείνο και δεν ενδιαφερόμασταν πολύ να ηχογραφήσουμε αυτά που κάναμε και γινόταν με τελείως ερασιτεχνικά μέσα, με τα ιδιωτικά μας μικρά κασετοφωνάκια, και γι' αυτό οι καλύτερες ηχογραφήσεις που έχω είναι από την ΕΤΣ 3 και από το τρίτο πρόγραμμα. Ας μιλήσουμε και για την σχέση σας με τον εμβληματικό σύνδεσμο αποφύτων οδείων Θεσσαλονίκης, ο οποίος για 70 πλέον συναπτά έτη έχει προσφέρει πολλά στην πολιτιστική ζωή και ιδιαίτερα στη μουσική ζωή της πόλης μας. Διετελέσατε επί σειράν ετών μέλος του Διοικητικού του Συμβουλίου. Γνώρισα το Σύλλογο όχι ακριβώς στην αρχή όταν οργανώθηκε, λίγο μετά, και μπόρεσα να δω τον αγώνα που κάνανε αυτοί οι πρώτοι που τον ίδρυσαν, που χωρίς την αυτοθυσία τους δεν θα υπήρχε σήμερα ο Σύλλογος. Η πρώτη πρόεδρος ήταν η Άννα Παπαεμμανουήλ, που ήταν και η πρώτη μου δασκάλα. Μετά ήταν η Μαρίκα η Ζαχαροπούλου και ύστερα η Αυγούλα η Αγγελίδου, με την οποία συνεργάστηκα και εγώ. Έχω πάρα πολύ ωραίες αναμνήσεις από αυτή την συνεργασία. Η έγγραφη της Άννας Τσακούνου, που δεν απαιτεί κόπου και χρόνου να αποτυπώσει σε βιντεοτενία την οπτική και την προφορική επεξηγηματική ερμηνεία των ασκήσεων, είναι άξια πολλών συγχαρητήριων. Πρώτα, γιατί είναι πρωτότυπη δουλειά, και κατόπιν γιατί αποτελεί σημαντικό βοήθημα για διδάσκοντες και σπουδαστές την καλύτερη κατανόηση και ανάπτυξη της σχέσης της τεχνικής, της σκέψης και της ποιότητας του. Η εξαιρετική εργασία της κυρίας Άννας Τσακούνιου είναι ένα πολύτιμο οπτικοακουστικό συμπλήρωμα στη μεγάλη κληρονομιά που μας άφησε ο Κορδός. Είναι λοιπόν φανερό το πόσο σημαντική είναι η προσφορά της Άννας Τσίτσα μέσα από αυτή τη βιντεοκασέτα. Σε ευχαριστούμε πολύ, Άννα. Σε κάποιο λοιπόν σημείο της ζωής σας, πέραν από το σολιστικό σας έργο και την καριέρα, ασχοληθήκατε και με τη διδασκαλία. Πήρατε αυτήν την απόφαση. Και βέβαια συνδέσατε την ζωή σας από εκείνη τη στιγμή και πλέον με το Νέο Οδείο Θεσσαλονίκης, όπου εδώ βέβαια διαπρέψατε ως παιδαγωγός και υπήρξε μια σειρά διακεκριμένων πιανιστών που βγήκαν από την τάξη σας. Και όντως αυτή η περίοδος της ζωής μου για μένα είναι η πιο σπουδαία προσφορά που έχω κάνει στα μουσικά δρόμενα της Θεσσαλονίκης. Το 1980 ένας νέος ενθουσιώδης αρχιμουσικός, ο Κάρολος Τρικολίδης, εισέβαλε θα έλεγα στα μουσικά δρόμενα της Θεσσαλονίκης, ίδρυσε το Νέο Οδείο. Το 1980 μου ζήτησε συνεργασία. Ήταν τόσο πρωτόγνωρα για την εποχή εκείνη στη Θεσσαλονίκη αυτά που έκανε, που δέχτηκα αμέσως. Ήταν αυτός που έφερε πρώτος την μουσική προπαιδεία στη Θεσσαλονίκη. Στο οδείο του είχε καθιερώσει το θεσμό του δευτέρου οργάνου και αυτό είχε πάρα πολλά ωφέλη. Έφερνε καθηγητές, τους επέλεγε με πολύ αυστηρά κριτήρια. Δεν ήταν μόνο δάσκαλοι καλοί, αλλά ήταν και ενεργοί σολίστες. Οι εξετάσεις προόδου που ήταν στη μέση της χρονιάς γίνονταν με κοινό.
Και έτσι οι μαθητές από πολύ μικροί συνήθιζαν να παίζουν σε κοινό. Νεοσύστατο οδείο είχε 3 ορχήστρες και 2 χοροδίες. Η θητεία μου στο νέο οδείο ήταν για μένα μια κοσμογονία. Επί 20 χρόνια και ήμουν δασκάλα και αργότερα ήμουν και διευθύντρια των τάξεων του πιάνου, μια άλλη καινοτομία του Τρικολίδη. Τη διακρίνει φοβερή γνώση για το αντικείμενό της. Βαθιά γνώση, υπευθυνότητα. Είναι προετοιμασμένη για τα πάντα τόσο τέλεια, αλλά συγχρόνως τη διακρίνει και μία ανθρώπινη γλυκύτητα και ζεστασιά. Και αυτή βγαίνει πάντοτε στο έργο της και προπάντων στη διδασκαλία της. Γιατί το σημαντικό που πάντοτε έλεγε είναι να προσεγγίσουμε το παιδί ώστε να μπορέσει να αγαπήσει τη μουσική και το δάσκαλο. Όλα αυτά τα προσόντα τη διέκριναν είτε έπαιζε σαν σολίστας, είτε στη διδασκαλία της και είτε σαν συνοδός, που είχα τη μεγάλη τύχη να κάνουμε μουσική μαζί, να με συνοδεύσει. Εκεί πέρα γνωριστήκαμε τόσο πολύ και είχαμε τόσο κοινές απόψεις και τόσο σοβαρά δουλέψαμε κάθετη με πολλές ώρες εργασίας. Πότε πρώτο ξεκίνησε η γνωριμία σας και η σχέση σας με την κυρία Άννα? Με την κυρία Άννα γνωριστήκαμε από το 1998 που ήρθα να εργαστώ στο Νέο Οδείο Θεσσαλονίκης. Και αυτή η συνεργασία κράτησε για 12 χρόνια και ήταν άψογη. Ήταν υπεύθυνη του τμήματος πιάνου και όταν ήρθα αντιλήφθηκα ότι υπήρχε πάρα πολύ ψηλό επίπεδο. Και οι παρατηρήσεις της στις εξετάσεις ήταν όχι τόσο παρατηρήσεις, συμβουλές, τόσο εύστοχες, τόσο σωστές, τόσο, να πω εγώ, καλοπροαίρετες. Και το έλεγε με τόσο ωραίο τρόπο και έβλεπες αυτή την αγάπη και ότι το κάνει για να βοηθήσει και εσένα και τον μαθητή. Πολύ σημαντικό αυτό. Αναγνωρίζοντας όλα αυτά τα προσόντα, αποφάσισε ο τότε διευθυντής μας, ο Κάρολος Τρικολίδης, να της αναθέσει το πρακτικό διδασκαλείο. Αυτή η γυναίκα ό,τι έπαιρνε, έπρεπε να το εξαντλήσει, να το αναλύσει και μετά να το προσφέρει. Λοιπόν, με μεγάλη μας έκπληξη είδαμε ότι όταν παρουσίασε το πρόγραμμα αυτό, δεν ήταν το τυπικό πρόγραμμα του πρακτικού διδασκαλείου, βάζουμε το παιδί, διορθώνουμε τα χέρια του κτλ. Αλλά αυτό το οποίο δίδασκε πάντα στους μαθητές του πρακτικού διδασκαλείου, όταν θα γίνετε δάσκαλοι, πρέπει να έχετε βαθιά γνώση της μουσικής, αυτού του κομματιού το οποίο θα παίξει το παιδί και να του κεντρήσετε το ενδιαφέρον με παράπλευρες πληροφορίες. Επίσης μου είχε αναθέσει και το πρακτικό διδασκαλείο, όπου οι μαθητές της Ενωτέρας, από όλα τα όργανα, όχι μόνο του πιάνου, τους δίδασκα πώς να διδάξουν. Για τα μαθήματα της πρακτικής διδασκαλείου που υπήρχαν, οι μαθητές Ενωτέρας πάντα έλεγαν τα καλύτερα για την κυρία Άννα για αυτά τα μαθήματα. Ήταν πάρα πολύ καλά τα μαθήματά της, πολύ προσεγμένα, με πολύ αγάπη, με πολύ μεράκι, με πολύ σωστό τρόπο. Έτσι μπόρεσα και έκανα μια τάξη πρότυπο, θα έλεγα, από την οποία αποφοίτησαν ολοκληρωμένοι πιανίστες και μουσικοί, που πολλοί από αυτούς αργότερα είχαν και μια πολύ σπουδαία εξέλιξη. Είναι σημαντικό να αφιερωθούν κάποιες εκπομπές για το πώς μπόλιασε το κρατικό οδείο Θεσσαλονίκης την ίδια τη μουσική ζωή της Θεσσαλονίκης, και θεωρώ ότι η σημερινή εκπομπή εντάσσεται ακριβώς σε αυτό το πλαίσιο, γιατί όντως πάρα πολλοί απόφοιτοι του κρατικού οδείου, αφού επέστρεψαν από τις σπουδές τους στο εξωτερικό, κατάφεραν να μπολιάσουν την μουσική παιδεία, τη μουσική εκπαίδευση της Θεσσαλονίκης σε πολύ μεγάλο βαθμό, στελεχώνοντας τα υπόλοιπα οδεία που στο μεταξύ ξεκίνησαν να ιδρύονται. Έτσι η κυρία Άννα, η Άννα Τσιτσακούνιου, το 1980 αποφάσισε να ξεκινήσει τη διδασκαλία της στο Νέο Οδείο Θεσσαλονίκης. Ήμασταν δύο λοιπόν αυτοί οι οποίοι ξεκινήσαμε από το 0 και τελειώσαμε με το δίπλωμά μας. Η δεύτερη ήταν η Ξανθούλα Τοκμακίδου. 12 χρόνια λοιπόν η κυρία Άννα ήταν η μόνη μου δασκάλα. Μέσα σε αυτά τα 12 χρόνια μπορώ να πω ότι είχα τη δυνατότητα να αποκτήσω τις πιο στέρεες βάσεις
για να μπορέσω να ανταποκριθώ στο υψηλό επίπεδο των μετέπειτα σπουδών μου στο εξωτερικό. Αυτό που ξεχώριζε την κυρία Άννα από την αρχή ήταν ο τρόπος με τον οποίο έδινε την ψυχή της στους μαθητές της. Ήταν πάντα συστηματική, ήταν πάντα μεθοδική. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος πρώτα απ' όλα αγαπούσε πάρα πολύ όλα τα παιδιά που αναλάμβανε. Ένας άνθρωπος ο οποίος δεν φοβόταν να αναλάβει και δύσκολες περιπτώσεις. Αυτό λοιπόν που όλοι οι μαθητές της μάθαμε ήταν το πώς να αναλύουμε συστηματικά και μεθοδικά κάθε δυσκολία. Ο Κορτό λέει στην αρχή της τεχνικής του ότι το σημαντικό είναι να μην μελετάτε το δύσκολο πασάζ, το δύσκολο πέρασμα, αλλά την δυσκολία που κρύβεται πίσω από αυτό. Αυτή λοιπόν η συστηματική ανάλυση έγινε ένας τρόπος μελέτης και ενασχόλησης με κάθε τι τεχνικό, ώστε να μπορέσουμε να εκφράσουμε αυτό που πίστευε ο καθένας για το έργο που ερμήνευε. Βεβαίως, είναι πολύ σημαντικό το ότι ως δασκάλα είχε την υπομονή, και αυτό το τονίζω γιατί δεν το βρίσκουμε σήμερα στους δασκάλους πιάνου και γενικά στους δασκάλους οποιοδήποτε οργάνου, είχε την υπομονή να κάτσει και να δουλέψει χέρι-χέρι, νότα-νότα, μέτρο-μέτρο, φράση-φράση, να χτίσει στη διάρκεια του μαθήματος έστω ένα μικρό τμήμα του έργου, ώστε να το πάρουμε εμείς μετά στο σπίτι, να έχουμε την έμπνευση ότι πετύχαμε κάτι μέσα στο μάθημα και να αναπαραγάγουμε αυτήν την προσέγγιση στο υπόλοιπο έργο. Η κυρία Άννα καλλιεργούσε σε όλη την τάξη της ένα αίσθημα, αν θέλετε, της ομάδας, της παρέας. Ήμασταν μια οικογένεια όλοι. Και αυτό το επιδίωκε συνειδητά. Πίστευε βαθύτατα στον συναγωνισμό, στην άμυλα και όχι στον ανταγωνισμό. Το μάθημα δεν αφορούσε μόνο την ώρα διδασκαλίας, γιατί όλοι επιδιώκαμε, στο βαθμό που μας επέτρεπαν οι υπόλοιπες δραστηριότητές μας, να βρισκόμαστε στην τάξη πριν και μετά το μάθημα. Και αυτό ήταν το μεγαλύτερο σχολείο. Το πλεονέκτημα αυτής της προσέγγισης ήταν ότι μπορούσαμε πρώτα απ' όλα να εξοικειωθούμε με ένα ρεπερτόριο το οποίο απλωνόταν σε όλο το εύρος των 12 ετών σπουδών ενός πιανίστα. Επίσης, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, μας έδινε την ευκαιρία μέσα στο μάθημα εμείς οι ίδιοι να αρθρώσουμε λόγο και να εκφράσουμε τις απόψεις μας, τις εντυπώσεις μας. Σε αυτό εκπαιδευτήκαμε από μικροί. Τι μπορούμε να κάνουμε εδώ με το ρουμπάτο σε αυτή τη φράση? Θέλω να πω ότι η εμπιστοσύνη που μας έδειχνε, ο χώρος που μας έδινε για να εκφραστούμε, όντας σε μια διαδικασία διαρκούς μάθησης, επιμόρφωσης και καλλιέργειας, ήταν πολύ σημαντικό στοιχείο για εμάς. Αυτό σημαίνει ότι αναπτύξαμε την κριτική ικανότητα, η οποία θα ήταν απαραίτητη στη συνέχεια όταν φύγαμε στο εξωτερικό, για να αντεπεξέλθουμε στο πολύ υψηλό επίπεδο των ιδρυμάτων όπου φοιτήσαμε. Δεν ήταν μόνο το πιάνο, δεν ήταν μόνο η μουσική. Ήταν η ευρύτερη καλλιέργεια ψυχής, πνεύματος, στην οποία στόχευε η κυρία Άννα. Εκείνη την εποχή δεν υπήρχε μαθητικός διαγωνισμός, γιατί κάναν αρκετούς τον καιρό εκείνο, που να μην συμμετέχουν μαθητές μου. Πάντα ήμασταν μέσα στις διακρίσεις. Είτε έπαινη, είτε βραβεία, μέχρι πρώτα βραβεία. Από όλη αυτή την παραμονή μου στο Νέο Οδείο Θεσσαλονίκης έχει μείνει ένα βίντεο που για μένα είναι μια ιδιαίτερη ανάμνηση. Είναι μια συναυλία πρωτότυπη που έδωσε η τάξη μου. Ήτανε 3 αγόρια και 3 κορίτσια ίδιας ηλικίας και ίδιου επίπεδου, που έπαιξαν ένα πρόγραμμα για 4 χέρια, για 2 πιάνα και για 8 χέρια σε 2 πιάνα, με ένα έργο που μας συνέθεσε για μας ο Χρήστος ο Σαμαράς. Ήταν ντυμένοι ανάλογα, τα έργα του προγράμματος είχαν αρκετές απαιτήσεις και εκτελέστηκαν άψογα. Είχε κάνει πολύ εντύπωση αυτή η συναυλία και μας κάλεσαν από την Αθήνα στο Ελληνικός Μουσικός Κύκλος, την παίξαμε και εκεί και την ηχογράφησε, την μαγνητοσκόπησε μάλλον, η ΕΤ3
και την προέβαλε πολλές φορές τα επόμενα χρόνια, τη Μεγάλη Εβδομάδα. Τότε που έβαζαν κλασική μουσική τότε, βάζαν και εμάς. Για μένα η Άννα, εκτός από δασκάλα, καθοδηγητής, σημείο αναφοράς, σημείο συνάντησης με άλλους υπέροχους ανθρώπους, ήταν και οικογένεια, είναι οικογένεια. Ήταν επίσης από τους λίγους, τους πάρα πολύ λίγους, αν όχι μοναδικοί, πιστεύω ότι ήταν ανάμεσα στους πάρα πολύ λίγους μουσικούς και εκπαιδευτικούς που ασχολήθηκαν επιστημονικά με τη διασύνδεση του σώματος και της υγείας του σώματος με την υγεία του πνεύματος και κατ' επέκταση την ισορροπημένη παραγωγή μουσικής. Προσωπικά στην Άννα οφείλω πάρα πολλά πράγματα και πρακτικά και εντελώς προσωπικά και συναισθηματικά που δεν μπορούν εύκολα να βρεθούν λέξεις για να τα εκφράσει κανείς. Ένα από τα πράγματα που της οφείλω και δεν θα το ξεχάσω ποτέ είναι ο τρόπος με τον οποίο με βοήθησε να έρθω σε επαφή, να γνωρίσω τον Alfred Brendel στην Αγγλία, με τον οποίο είχαμε μια πάρα πολύ κοντινή και ουσιαστική σχέση. Επίσης της χρωστώ ένα βραβείο διεθνές, ένα διαγωνισμό πιάνου, ο οποίος ξεκίνησε στην Θεσσαλονίκη, Αθήνα και μετά στη Μαδρίτη, διότι από εκεί που εγώ είχα αποφασίσει ότι δεν πρόκειται να λάβω μέρος και με υποχρέωσε να πάω και να παίξω, πέρασα στην επόμενη φάση, τέλος πάντων πήρα τελικά το πρώτο βραβείο και πήγα στην Ισπανία και με είχε μαλώσει πάρα πολύ τότε, με πολύ ευγενικό τρόπο, ότι πρέπει να ξεκαθαρίσω τις προτεραιότητές μου και να σοβαρευτώ. Η οικογένεια, με την ευρύτερη έννοιά της, είναι για μένα το πιο σημαντικό πράγμα στον κόσμο. Η οικογένεια με την έννοια της ρίζας, η οποία όμως σου δίνει ταυτόχρονα και φτερά για να μπορείς να υπάρξεις όπου επιλέξεις εσύ να υπάρχεις. Η Άννα, για μένα, είναι μία από αυτές τις λιγοστές, σημαντικές ρίζες που φτιάχνουν την οικογένειά μου, που μου δίνει φτερά. Όλα αυτά τα χρόνια, όλη αυτή η μουσική, όλη αυτή η εμπειρία, τελικά τι είναι αυτό το οποίο αξιολογείται ως πιο σημαντικό στη ζωή σας? Το αυταπόδεικτο. Δεν θα τα είχα κάνει όλα αυτά αν δεν ήμουν ζωντανή. Η ζωή. Και όταν λέω η ζωή σε όλες τις μορφές της, γιατί για μένα η ζωή είναι ενιαία, είναι μία αλυσίδα ανάμεσα στα έμβια όντα. Το ότι η ζωή είναι το πιο σημαντικό είναι αυταπόδεικτο, γιατί χωρίς τη ζωή δεν μπορούμε ούτε να δημιουργήσουμε, ούτε να λυπηθούμε, ούτε να χαρούμε, ούτε να αγαπήσουμε. Το πρώτο είναι η ζωή. Άλλωστε, αν κοιτάξουμε γύρω μας στη φύση,
ακόμα και στους ανθρώπους που θεωρούνται πια το πιο σημαντικό είδος, η επιβίωση είναι το πρώτο. Γιατί όλοι θέλουν να επιβιώσουν. Η ζωή για μένα είναι μία αλυσίδα στην οποία ανήκουμε όλοι. Μισώ τις λέξεις φιλόζωος, φιλάνθρωπος, φυσιολάτρης, γιατί βγαίνεις έξω εσύ, κοιτάς τους άλλους αφιψηλού και τους δίνεις την καλοσύνη σου. Δεν είμαι σε θέση εγώ να δείξω καλοσύνη σε κανένα ζωικό είδος, γιατί ανήκω σε αυτά, είναι συγγενείς μου. Εγώ το μόνο που δικαιούμαι είναι να τα αγαπώ, να τα προστατεύω όταν μπορώ, και η κακοποίηση οποιοδήποτε ζωικού είδους για μένα δεν είναι μόνο μια απεχθής πράξη, είναι ενδοοικογενειακή βία. Και η μουσική? Η πιο αφηρημένη από τις τέχνες είναι η κατεξοχήν γλώσσα επικοινωνίας μεταξύ των ανθρώπων σε σωματικό, συναισθηματικό και πνευματικό επίπεδο, με το ρυθμό, τη μελωδία και τη δομή της. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Σε διάφορα μουσικά έργα υπάρχουν στιγμές που σε κάνουν να ξεχνάς τα πάντα, σε βάζουν σε άλλες σφαίρες ύπαρξης. Δεν θυμάσαι, δεν σκέφτεσαι, δεν κρίνεις τίποτα, μόνο ακούς. Είναι ένα είδος έκστασης, την οποία μπορώ να παρομοιάσω μόνο με την προσευχή όσων προσεύχονται πραγματικά. Βέβαια, η μουσική δεν αφορά μόνο στον άνθρωπο. Οι Τόμψον και Μπέρντ, στο βιβλίο τους «Η μυστική ζωή των φυτών», αναφέρουν πολλά παραδείγματα πώς η μουσική επηρεάζει τα φυτά. Τα φυτά την αναγνωρίζουν και έχουν και προτιμήσεις. Έβαζαν ένα είδος μουσικής και πλησίαζαν, άλλο και έφευγαν τα αναρριχόμενα. Το ίδιο ισχύει προφανώς για τα ζώα, σε μεγαλύτερο βαθμό. Εγώ θα πω μόνο μία προσωπική μου εμπειρία. Είχα ένα αγαπημένο γάτο, τον Φανφάν, ο οποίος όποτε έπαιζα Μότσαρτ πηδούσε πάνω στο πιάνο και έμενε εκεί να με παρακολουθεί όση ώρα έπαιζα το κομμάτι. Όταν άλλαζα έργο έφευγε. Θα τελειώσω για τη μουσική με κάτι λίγο τρελό που σκέφτηκα. Πριν από λίγο καιρό έμαθα ότι βρήκαν ότι οι πλανήτες εκπέμπουν μουσική. Και αυτό δεν ξέρω πώς έφερε το συνειρμό να σκεφτώ τις ορισμένες συνθέσεις σύγχρονων συνθετών, οι οποίοι βάζουν ήχους πρωτόγνωρους στις συνθέσεις τους και κάνουν κάτι συνθέσεις που ακόμα και εμείς οι μουσικοί δεν τις καταλαβαίνουμε, όσοι δεν ασχολούμαστε με αυτό το είδος, δεν μας συγκινούν. Και έτσι μου ήρθε η ιδέα, μήπως μελλοντικά αυτές οι συνθέσεις θα εδραιώσουν την επικοινωνία με κάτι άλλο. Η Άννα ανήκει σε μια ομάδα δασκάλων, καθηγητών της μουσικής και σολίστ, που νομίζω ότι αφήσαν εποχή στην Ελλάδα. Δεν είναι απλά μια καταπληκτική μουσικός ή μια εξαιρετική πιανίστα και μια σπουδαία δασκάλα. Δεν είναι μόνο αυτό. Η Άννα είναι σημείο αναφοράς για όλους εμάς. Υπήρξε πάντα ένας άνθρωπος που θυσίαζε την προσωπική του ζωή για τους μαθητές της, για την τάξη της. Τέτοιοι δάσκαλοι με κεφαλαίο Δέλτα δεν βρίσκονται εύκολα. Δεν φτάνει μόνο να έχεις καλές σπουδές και πολλά χρόνια διδασκαλίες. Το πιο σημαντικό πιστεύω είναι η αγάπη για αυτό που κάνεις. Ήταν πάρα πολύ ανοιχτή και σωστή σε όλα. Είμαι πολύ τυχερή που συνεργάστηκα και γνωρίστηκα με την κυρία Άννα. Θεωρώ ότι είναι μία από τις πιο φωτισμένες περιπτώσεις, όχι μόνο μουσικών, αλλά προσωπικότητων στην Ελλάδα. Και η αγάπη της, η φροντίδα της, το προσωπικό ενδιαφέρον εις βάρος του χρόνου και της προσωπικής της ζωής ήταν σίγουρα ξεχωριστό και μας έκανε και εμάς να θέλουμε να αναδείξουμε τον καλύτερό μας σε αυτό για να φανούμε αντάξιοι των προσδοκιών της. Γλυκιά μου Άννα, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ, γιατί όλα αυτά τα χρόνια μας εμπιστεύτηκες, πίστεψες στο όραμα αυτό το οποίο είχαμε, μας υποστήριξες και έμεινες μία μόνιμη και πιστή συνεργάτης από την αρχή μέχρι το τέλος.
Είμαι πολύ συγκινημένη, σ' αγαπώ πολύ. Για τις γνώσεις που μας μεταλαμπάδευσε, για την αγάπη της, για τη θυσία του προσωπικού της χρόνου, θεωρώ ότι εκφράζοντας όλους τους μαθητές της τάξης της οφείλουμε μια βαθιά ευγνωμοσύνη και ένα μεγάλο ευχαριστώ. Αυτή η εκπομπή είναι κάτι πολύ προσωπικό για μένα και ας μην μπορώ να το δείξω, διότι για πόσα χρόνια ήσασταν η αγαπημένη μου δασκάλα, κοντά στην οποία έμαθα να είμαι μουσικός. Έμαθα τόσα πολλά πράγματα. Το λέω, αλλά ξέρω ότι δεν ισχύει μόνο για μένα, ισχύει για όλα τα παιδιά, τα οποία υπήρξαν μαθητές σας, αποφοίτησαν από την τάξη σας και τους έχετε δώσει πραγματικά ένα κομμάτι της ζωής σας. Εκ μέρους όλων λοιπόν, και ας μην είναι εδώ κοντά μας, να πω ότι έχετε πάντοτε την εκτίμησή μας, την ευγνωμοσύνη μας, τις ευχαριστίες μας, αλλά πάνω απ' όλα την αγάπη μας.